Εντάξει, αφενός πρέπει να κρατάμε μικρό καλάθι. Ακούστηκε ήδη ότι έχουμε κερδίσει χρόνο και όσο κερδίζουμε χρόνο στο πλαίσιο του χρόνου αυτού εξοπλιζόμαστε ώστε η ισορροπία δυνάμεων να πάει εκεί που θέλουμε, να υπάρξει μια εξισορρόπηση. Όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά βήματα. Τα έχουμε εξηγήσει και στο παρελθόν και όχι χθες, προετών. Άρα αυτό είναι το μεγάλο πλαίσιο. Αλλά είναι μικρό το καλάθι, επιμένω, διότι αυτή τη στιγμή η Τουρκία προσπαθεί να δείξει προς όλες τις κατευθύνσεις, μα όλες αν είναι δυνατόν, όσο και αν ακούγεται υπερβολικό αυτό, τους πάντες. Από το Κρεμλίνο μέχρι την Ουάσιγκτον, από τις Βρυξέλλες μέχρι την Στοκχόλμη, την οποία τόσο πολύ ζορίζει για να μπει στο ΝΑΤΟ, να δείξει στους πάντες ότι συζητά. Άρα συζητά και με εμάς. Γι' αυτό και δεν θα το θεωρούσα τεράστιο γεγονός ότι συζητάμε τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Θεωρώ ότι στο πλαίσιο που είπαμε και πριν είναι θετικό, κερδίζουμε χρόνο, υπάρχει ηρεμία, είναι καλό για την οικονομία, για την προετοιμασία, αν ομιγέννητο γίνει αύριο κάτι. Και άλλωστε όλο αυτό το πλαίσιο εξ αρχής, το 2020 που τα λέγαμε και εδώ με τη μεγάλη κρίση, λέγαμε ότι είναι άλλο πράγμα να κερδίζει κανείς χρόνο και άλλο πράγμα στο χρόνο που κερδίζει να κάνει και πράγματα. Ευτυχώς γίνονται πράγματα με τους εξοπλισμούς, με τις συμμαχίες, με τη διαμόρφωση μιας εικόνας προς τα έξω ότι η Ελλάδα είναι και πάλι ισχυρή. Τώρα, εάν όλο αυτό φτάσει να σημαίνει, και χάρηκα που άκουσα τον κύριο Πρωθυπουργό που είπε ότι η Χάγη είναι μακριά, γιατί εάν όλο αυτό φτάσει να σημαίνει ότι ετοιμαζόμαστε για τη Χάγη, κατά την άποψή μου, το έχω εξηγήσει και στο παρελθόν, θα είναι μια διπλωματική αποτυχία. Και θα είναι μια διπλωματική αποτυχία, διότι η Χάγη δεν είναι κάτι το οποίο η Τουρκία πρόκειται να συμφωνήσει, εάν πρώτα δεν κάνουμε υποχωρήσεις σε επιμέρους ζητήματα. Δεν έχουμε λόγο, καθώς αποκαθίσταται η ισορροπία ισχύως, να κάνουμε υποχωρήσεις. Να κερδίσουμε χρόνο, να δούμε κατά πόσον οι εξελίξεις και οι εσωτερικές στην Τουρκία και οι οικονομικές στην Τουρκία την οδηγούν σε πιο ήπια νερά. Δεν έχω πιστεί, αλλά να το δούμε, εν πάση περιπτώσει. Και στο μεταξύ εμείς να φτάσουμε σε μια κατάσταση στην οποία η εξισορρόπηση ισχύως, για την οποία είχαμε πρόβλημα προετών, το 19, το 18, το 17, μην πάμε πίσω τώρα. Υπήρχε τεράστιο πρόβλημα. Εκεί λοιπόν έχουμε εξισορρόπηση ισχύως και ποιοτικά πάμε και πιο πέρα. Και αυτό είναι κρίσιμο για να καταλάβουμε ότι μας δίνει μια δυνατότητα να διαπραγματευτούμε. Προσέξτε όμως, εάν στο τέλος αυτής της ιστορίας φτάσουμε να υποχωρούμε για να πετύχουμε την Τουρκία να προσέρχεται στη Χάγη, αυτό κατά τη γνώμη μου θα είναι μια τεράστια αποτυχία, η οποία θα είναι και πολύ δαπανηρή, διότι θα έχουμε σωστά δαπανίσει για να αποκατασταθεί η ισορροπία ισχύως και μετά από αυτή την όλη προσπάθεια θα φτάσουμε να ζητάμε από την Τουρκία να έρθει στη Χάγη. Το ξαναζέσταμα για μένα, το έχω πει και γραπτό στο παρελθόν, τη συζήτηση για τη Χάγη είναι αντιπαραγωγικό. Νομίζω έχει γίνει σαφές στην Άγκυρα ότι όχι το μόνο, ούτε το σπουδαιότερο ίσως, αλλά ένα από τα τεστ, ας το πούμε έτσι, της αποκατάστασης της τουρκικής εικόνας στη Δύση είναι ότι μιλάει με την Ελλάδα. Θέλει να το δείξει αυτό, γιατί μιλάμε για το ΝΑΤΟ. Αφήστε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σας θυμίζω ότι προημερών το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δημοσίευσε μια αναφορά, ένα report για τις ευρωτουρκικές σχέσεις που εξηγεί ότι είναι πολύ μακριά η Τουρκία. Ο Ερντογάν απάντησε προχθές με ένα σχόλιο, μάλλον δεικτικό, ότι η Ευρώπη απομακρύνεται από την Τουρκία και αν είναι έτσι μπορεί να χρειαστεί να διακόψουμε τις σχέσεις μας. Αλλά εδώ δεν μιλάμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, μιλάμε για το ΝΑΤΟ. Στο εσωτερικό του ΝΑΤΟ, ο Ερντογάν γνωρίζει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες, οι Βρυξέλλες, οι νατοικοί θεσμοί σίγουρα θέλουν συζήτηση. Όντως, κάποιοι έμειναν στην εντύπωση ότι θα πάμε σε ένα Ελσίνκι νέο. Αυτό είναι αφελές και αυτό το λέμε από χρόνια. Παρόλα αυτά πεθαίνουν δύσκολα. Έτσι, όπως και η Χάγη θα πεθάνει δύσκολα νομίζω, αλλά θα πεθάνει τελικώς. Δυστυχώς. Είμαι σχεδόν απολύτως βέβαιος. Επιτροχάδιν, η ιδέα ότι η Ελλάδα θα ξαναμπεί μπροστά να υποστηρίξει την ευρωπαϊκή ενοποιητική πορεία της Τουρκίας, όπως έκανε σε έναν βαθμό μετά την Σύνοδο του Ελσίνκι, ώστε η Τουρκία να εξευρωπαϊστεί, αυτό δεν μπορεί να γίνει πλέον για χιλιάδες λόγους. Ούτε η Τουρκία πρόκειται ποτέ να είναι μια οικονομία, αφήστε την πολιτική, μια οικονομία η οποία θα ανοίξει με τον ευρωπαϊκό τρόπο, τις προμήθειές της. Άρα, κάποιοι λέμε εδώ και πολλά χρόνια, και δημοσιεύουμε, δεν τα λέμε απλώς στον αέρα, ότι πρέπει η Ελλάδα να βοηθήσει στην επεξεργασία ενός μοντέλου ειδικών σχέσεων Ευρώπης-Τουρκίας, το οποίο μοντέλο ειδικών σχέσεων θα πατήσει πάνω σε προηγούμενα τα οποία δεν έχουν πετύχει. Να θυμίσω στους ακροατές μας, στους τηλεθεατές μας, ότι η Γαλλία επί σειρά ετών υποστήριζε αυτά τα μοντέλα ειδικών σχέσεων. Αντί να λέμε ότι όλοι μπαίνουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση ως πλήρη μέλη, να δούμε και κάποιες περιπτώσεις που πρέπει να μπουν, αλλά όχι ως πλήρη μέλη, με ειδικούς θεσμούς, με ειδικά καθεστώτα. Το πρόβλημα με την Ελλάδα, το οποίο δυστυχώς δεν το ακουμπάμε δημόσιο, όπως πολύ σωστά είπατε, κύριε Οικονόμου, είναι ότι πάρα πολλοί θεωρούν, και σε κυβερνητικούς κύκλους και σε αντιπολιτευτικούς κύκλους, σε όλο το πολιτικό σύστημα, ότι όπως έχει μείνει η εντύπωση ότι η Ελλάδα βοηθά στην ευρωπαϊκή πορεία της Τουρκίας, είναι αρκετό.
Το παπαγαλίζουμε αυτό, το λέμε, το ξαναλέμε, αλλά τα πράγματα έχουν ξεπεραστεί. Βλέπετε την Αυστρία προχθές να λέει: δεν υπάρχει καμία περίπτωση να μπει η Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς λοιπόν πρέπει να προσπαθήσουμε να διαμορφώσουμε ένα πλαίσιο το οποίο δεν είναι μόνο η Τελωνειακή Ένωση. Γιατί ξέρετε, όλη αυτή η συζήτηση για την ειδική σχέση έχει και ένα κίνδυνο. Και ο κίνδυνος είναι να κάνουμε αυτό που θέλει η Τουρκία. Εάν στην Τουρκία δώσεις μια τέλεια Τελωνειακή Ένωση, ειδικά καθεστώτα για τις βίζες, για τη βίζα εισόδου, θα πάρει αυτό που θέλει στην τελική ανάλυση. Αλλά πρέπει να συνδέσουμε αυτά τα καρότα και με ειδικούς θεσμούς που θα λένε ότι για το θέμα της μετανάστευσης απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση η Τουρκία πρέπει να δρά έτσι. Για το θέμα της καλής γειτονίας πρέπει να δρά έτσι. Είναι πιο εύκολο να κάνουμε αυτό ως μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης παρά να παρακαλάμε την Τουρκία να προσέλθει για συνυποσχετικό για τη Χάγη.